Καλό απόγευμα, εδώ είμαστε. Πήραμε τις θέσεις μας και σας προλογίσαμε το θέμα που θα μοιραστούμε μαζί με όλους εσάς για μια ιδιαίτερη πρωτοβουλία την οποία επικροτούμε και εμείς και αξίζουν πολλά μπράβο και συγκεκριμένα για τα δωρεάν τεστ Παπα-Νικολάου αλλά και τον προληπτικό έλεγχο για όλες τις γυναίκες, για όλες τις κυρίες που παρακολουθούν. Μια πρωτοβουλία λοιπόν του Κέντρου Κοινότητας του Δήμου Χανίων σε συνεργασία με το Κέντρο Υγείας Βάμου. Πραγματοποιήθηκε η σημερινή ημέρα και αύριο συνεχίζει από τις 9 μέχρι και τις 2 το μεσημέρι. Αφορά λοιπόν όλες εσάς κυρίες μου που μας παρακολουθείτε από τα Χανιά. Θα συνδεθούμε λοιπόν από το στούντιό μας στα Χανιά. Θα πούμε καλό μεσημέρι και θα καλωσορίσουμε στη δική μας παρέα την Αντιδήμαρχο Χανίων, την κυρία Ελευθερία Αλιφιεράκη. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Καλησπέρα και σε εσάς. Χαίρομαι που είμαι στην όμορφη παρέα σας. Και εμείς το ίδιο. Να δράξουμε την ευκαιρία και να σας εκμεταλλευτούμε, κυρία Αλιφιεράκη, να μας μεταδώσετε τι καιρό κάνει στα Χανιά, τι μέρα σας ξημέρωσε, στα πανέμορφα από Χανιά. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα στα Χανιά τα συναισθήματα και η μέρα δεν είναι τα καλύτερα. Σωστά, λόγω της τραγωδίας. Με τα γεγονότα του Σαββατοκύριακου, ναι, υπάρχει έτσι ένα μουντό κλίμα, θα έλεγα, το λιγότερο που μπορώ να πω. Πέρα από αυτό, η ζωή συνεχίζεται και γι' αυτό βρίσκομαι και εγώ σήμερα εδώ στην παρέα σας. Λοιπόν, έχετε απόλυτο δίκιο. Συνέπεσε όντως με αυτή την τραγωδία. Προσπαθούμε όμως να δώσουμε μία άλλη χρειά και μία άλλη διάθεση, γιατί όπως είπατε κι εσείς, η ζωή συνεχίζεται. Και μιλώντας για ζωές που συνεχίζονται, θα σταθούμε λίγο στο κομμάτι της πρόληψης. Και όσον αφορά μία εξέταση, μία πάγια εξέταση που θα έπρεπε κάθε χρόνο κάθε γυναίκα να πραγματοποιεί, και κάποιες φορές δυστυχώς το τεστ Παπα-Νικολάου δεν γίνεται. Αυτό είναι αλήθεια. Και ευτυχώς εκεί έρχεται ο Δήμος Χανίων με το Κέντρο Κοινότητας, μία νέα δομή που έχει προσθεθεί το τελευταίο εξάμηνο, νομίζω την πιο κατάλληλη στιγμή, σε συνεργασία με το Κέντρο Υγείας Βάμου, όπου μας έχουν διαθέσει τις ΜΕΕΣ, προκειμένου να πραγματοποιήσουμε ένα έλεγχο προληπτικό, το τεστ Παπα-Νικολάου, καθώς επίσης και να ενημερώσουμε σε θέματα υγείας τις γυναίκες που ενδιαφέρονται. Αυτές οι εξετάσεις αφορούν γυναίκες που για διάφορους κοινωνικο-οικονομικά θα έλεγα λόγους δεν μπορούν να πραγματοποιήσουν αυτή την εξέταση στο γιατρό τους ή να την πληρώσουν. Πρόκειται για δωρεάν εξετάσεις. Αυτό που μας λέτε και το δεχόμαστε νομίζω ότι είναι σαν γεγονός στην Ελλάδα του 2018 τραγικό. Να υπάρχουν γυναίκες που ανησυχούν για την υγεία τους και ένα απλό τεστ που σώζει ζωές να μην μπορούν να το πληρώσουν. Γι' αυτό αναλαμβάνει ο Δήμος αυτή την τόσο ωραία πρωτοβουλία και το είπαμε δημόσια και στο ξεκίνημα της εκπομπής, μακάρι να σας μιμηθούν και άλλοι Δήμοι και να δώσουν τη δυνατότητα σε αυτές τις κοινωνικές ομάδες, σε αυτές τις γυναίκες όλων των ηλικιών να προβούν εντελώς δωρεάν σε τέτοιου είδους τεστ υγείας. Διαπιστώσατε ότι υπήρχε μεγάλος αριθμός, υπήρχε επιβεβλημένη ανάγκη από μερίδα του γυναικείου πληθυσμού να του παράξετε αυτή τη δυνατότητα δωρεάν να κάνει το τεστ ΠΑΠ. Ναι, πραγματικά το έχουμε διαπιστώσει, γιατί και πέρυσι που πραγματοποιήσαμε ανάλογες δράσεις, ας πούμε πέρυσι κάναμε μία μεγάλη δράση σχετικά με δωρεάν μαστογραφίες σε πολλές γυναίκες. Φέτο που κάνουμε το PAP test είναι από τη μια μεριά το οικονομικό που όπως είπατε πριν δυστυχώς εμποδίζει κάποιες γυναίκες στο να πραγματοποιήσουν αυτές τις εξτάσεις. Υπάρχει όμως και ένα μεγάλο μέρος γυναικών που ακόμα και στην Ελλάδα του 2018 δεν υπάρχει ενημέρωση για τη σοβαρότητα της πραγματοποίησης αυτής της προληπτικής εξέτασης. Εκεί έρχεται ο κάθε φορέας, στη συγκεκριμένη περίπτωση το Κέντρο Κοινότητα του Δήμου Χανίων, σε συνεργασία με το Κέντρο Υγείας Βάμου, να ενημερώσει και να τονίσει στις γυναίκες αυτές την αναγκαιότητα αυτής της εξέτασης. Η διαφορά είναι ότι στη συγκεκριμένη δράση το Κέντρο Κοινότητας έχει τραβήξει το ίδιο τις γυναίκες να έρθουν και δεν έχουν πάει τόσο οι γυναίκες να μας βρουν. Γι' αυτό έχουν γίνει και, επειδή γίνεται από το Κέντρο Κοινότητας που είναι στη Σούδα, που είναι και παράρτημα των Ρωμά,
έχουμε πάει στους καταβλισμούς και κάνουμε μία πολύ έτσι, εντατική ενημέρωση στις γυναίκες εκεί που βλέπουμε ότι πραγματικά υπάρχει... Χρειάζεται παρέμβαση. Άγνοια, επιτρέψτε μου να πω. Ναι, είναι ένα κομμάτι βεβαίως του πληθυσμού που είναι λόγω άγνοιας και λόγω έλλειψης πληροφόρησης πάρα πολύ ευάλωτο. Ανταποκρίνονται από την εμπειρία σας, μια και η πρώτη ημέρα υλοποιήθηκε. Και ειδικά αυτές οι γυναίκες από τον καταβλισμό των Ρωμά ξεπέρασαν δυσκολίες και ταμπού, ήρθαν να εξεταστούν. Κοιτάξτε, όταν κάποιες γυναίκες έρχονται για πρώτη φορά να πραγματοποιήσουν αυτό το τεστ και είναι σε μια ηλικία γύρω στα 40-50 ετών και πάνω, και μικρότερες, αλλά θα σας λέω για πρώτη φορά, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ανταπόκριση. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, από τη μια μεριά είναι ότι αντιλαμβάνονται την αναγκαιότητα αυτής της εξέτασης και από την άλλη τα ευρωπαϊκά προγράμματα στα οποία θέλουν να ενταχθούν απαιτούν πλέον κάποια πράγματα, ας πούμε επαφή με τους γιατρούς, να τηρούνται οι εμβολιασμοί των παιδιών. Είναι κάτι ανάλογο με αυτό που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα με το προσυμπτωματικό έλεγχο των παιδιών για εμβολιασμούς, για σχολίωση, για οδοντιατρικό έλεγχο κτλ. Οπότε για να ενταχθούν σε κάποια προγράμματα οφείλουν να ακολουθούν και κάποιες υποδείξεις με την καλή τους έννοια. Βλέπουμε όμως ότι ο Δήμος Χανίων είναι ιδιαίτερως ευαισθητοποιημένος, όπως μας λέτε και εσείς, και με άλλες δράσεις οι οποίες προηγήθηκαν, αλλά και με άλλες οι οποίες εκτιμώ πως θα ακολουθήσουν από εδώ και στο εξής, από εδώ και πέρα, στο κομμάτι αυτό, στον τομέα της υγείας. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι τα δύο κέντρα κοινότητας που προστέθηκαν στη δυναμική της κοινωνικής πολιτικής του Δήμου Χανίων ήρθαν την πιο κατάλληλη στιγμή, σε μια περίοδο που τα τόσα κοινωνικο-οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι συνδημότες μας έρχονται κατά κάποιο τρόπο να τα καλύψουν αυτοί οι φορείς. Το γεγονός ότι έχουμε επιστημονικό προσωπικό σε αυτά τα κέντρα, δηλαδή ψυχολόγο, παιδοψυχολόγο, έχουμε παιδαγωγό διαπολιτισμικής αγωγής, έχουμε κοινωνικούς λειτουργούς και νοσηλευτή, μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να πραγματοποιήσουμε πλήθος δράσεων και να προσεγγίσουμε όλες αυτές τις ευάλωτες ομάδες. Που έτσι γι' αυτό και αλλιώς δεν έχουμε σταματήσει και... Ναι, και έτσι κι αλλιώς αυτές οι ομάδες θέλουν στήριξη. Και είναι πολύ σημαντικό που έχετε προσωπικό αυτή την κοινωνική πολιτική του Δήμου να την υλοποιήσετε. Θα μου επιτρέψετε να σας κάνω ένα προσωπικό ερώτημα και το δράτω με της ευκαιρίας μια και μιλάμε μαζί, γιατί είστε μια δυναμική νέα γυναίκα, είστε ένα σημαίνον πρόσωπο για την πόλη των Χανίων. Αν μέσα στη ρουτίνα σας, είναι μια πραγματικότητα αυτό, αν μέσα στη ρουτίνα σας τέτοιου είδους εξετάσεις ήταν μια πραγματικότητα ή κάποιες φορές το αμελούσατε να κάνετε τακτικά, δηλαδή κάποιους ελέγχους, ένα test pap ή κάποιες εξετάσεις για προληπτικά για την υγεία σας. Σας χρησιμοποιώ ως παράδειγμα για να το ακούσουν άλλες νέες γυναίκες που πολλές φορές έχω την αίσθηση το ξεχνάνε. Με την αίσθηση σε μένα θα συμβεί κάτι κακό. Να είμαι ειλικρινής, ναι, είμαι από τις γυναίκες που προσπαθώ τουλάχιστον αυτού του είδους τις εξετάσεις που αφορούν προληπτικό έλεγχο να τις κάνω. Και μάλιστα προσπαθώ να πείθω και τις γύρω μου γυναίκες, τις συγγενείς μου, τη μητέρα μου που είναι μεγαλύτερη ηλικία και μιας άλλης νοοτροπίας, να προβαίνουν σε αυτού του είδους τις εξετάσεις, γιατί πραγματικά μπορεί να ακούγεται απλοϊκό και να το έχουμε ακούσει χιλιάδες φορές, σώζουν όμως ζωές. Είναι κάτι που μπορούμε να προλάβουμε και από τη στιγμή που έχουμε οικογένεια πίσω μας, τέτοια πράγματα δεν πρέπει να τα αμελούμε. Έχετε δίκιο και χαίρομαι που αναφέρατε και τη μητέρα σας. Τη δανείζουμε ως παράδειγμα, γιατί υπάρχει στην Ελλάδα δυστυχώς και η παγιωμένη νοοτροπία ότι μια γυναίκα λίγο μεγαλύτερης ηλικίας δεν χρειάζεται να ξανακάνει έλεγχο και εξετάσεις αφού μεγάλωσε τα παιδιά της και αφού έχει κάνει ένα κύκλο, ας πούμε, ως γυναίκα. Όλες οι γυναίκες όλων των ηλικιών επιβάλλεται αυτό το απλό τεστ μία φορά το χρόνο να το κάνουν. Κυριολεκτικά το λένε οι γιατροί, όχι εμείς, σώζει ζωές. Προλαμβάνει. Όλες οι γυναίκες από τη στιγμή που θα ξεκινήσουν τη σεξουαλική του ζωή
πρέπει, επιβάλλεται να κάνουν κάθε χρόνο αυτό τον προληπτικό έλεγχο. Και είναι μια απλή εξέταση, πραγματικά, την οποία δεν θα έπρεπε να αμελούμε. Και πολλές φορές δίνουμε και συμβουλές, και οι ειδικοί, σαφώς οι γιατροί, να το συνδέσουμε και με σημαίνουσες ημερομηνίες για εμάς, ώστε να μην τα ξεχνάμε. Τώρα θα είναι τα γενέθλιά μας, θα είναι η γιορτή μας, η ονομαστική, γιατί σήμερα είναι και μεγάλη γιορτή. Δεν ξέρουμε αν έχετε κάποιον που να γιορτάζει, να ευχηθούμε χρόνια πολλά. Αλλά... Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν πλήθος Κωνσταντίνων και Ελενών. Είναι αλήθεια αυτό. Και είναι τόσο απλό να μπορέσεις να το ταυτίσεις και να μην το αμελείς, να μην το ξεχνάς. Και όμως, δυστυχώς, υπάρχουν πολλές νέες κοπέλες, οι οποίες είτε γιατί δεν θέλουν να το μοιραστούν με τις μαμάδες τους, με τις μητέρες τους, είτε γιατί το βάζουν σαν δευτερεύουσα σημασία στο μυαλό τους, δεν πραγματοποιούν και έχουν πολλές απορίες γύρω από το κομμάτι αυτό, ακόμα και αυτονόητα πράγματα. Και φαντάζομαι πως μέσα στο συμβουλευτικό κομμάτι και στις συζητήσεις, παύλα ενημέρωση η οποία θα γίνει, αντίστοιχες τέτοιες απορίες θα λυθούν. Επιτρέψτε να σας πω, εδώ και 20 χρόνια είμαι εκπαιδευτικός στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και κάνω μαθήματα επίσης σε παιδιά που φοιτούν σε ΙΕΚ, που σημαίνει πάνω από 18 χρονών. Σε αυτά τα 20 χρόνια, επειδή συζητάω πολλά πράγματα με τα παιδιά, σαν τώρα πια και σαν μαμά τους, τα βήματα που έχουν γίνει στην ενημέρωση αυτών των παιδιών, λυπάμαι που το λέω, αλλά είναι ελάχιστα. Αυτά που άκουγα πριν 20 χρόνια, όταν πρωτοξεκίνησα να διδάσκω, με αυτά που ακούω ακόμα και τώρα που συνεχίζω, αποδεικνύουν ότι υπάρχει τρομερή έλλειψη ενημέρωσης σε θέματα γενικότερα υγείας, αλλά και σεξουαλικής διαπαιδαγώγης. Ναι. Αυτό είναι λυπηρό όμως. Ναι, είναι φοβερό που το λέτε και το μαρτυράει η ίδια σας η εμπειρία. Να λοιπόν θέμα για δουλειά για το Δήμο Χανίων, που από ό,τι φαίνεται κάνει εξαιρετική είναι δουλειά. Είναι στα υπόψη. Επιτρέψτε μου επίσης προσωπικές ερωτήσεις. Ψάχναμε λίγο, μια και πρώτη φορά τα λέμε τηλεοπτικά, να δούμε ποια είστε, για να ξέρουμε ποια θα είναι οι καλεσμένοι μας. Πέρα από τη σημαντική αυτή πρωτοβουλία του Δήμου, να έχουμε την ευκαιρία με μια δημιουργική γυναίκα του σήμερα να πούμε δύο κουβέντες. Και ανακαλύψαμε ότι πέρα από τους πολλαπλούς ρόλους που έχετε, είτε ως αιρετή, είτε στο χώρο της εκπαίδευσης που μόλις μας είπατε, έχετε και μια μεγάλη αγάπη. Αγαπάτε την ελληνική κουζίνα. Είστε blogger. Food blogger. Food blogger και έστω μία φορά την εβδομάδα θα ελπίζω να το κάνετε ακόμα και οι υποχρεώσεις να μην σας κρατάνε πίσω. Δίνετε στους φίλους που σας ακολουθούν και μια καινούργια συνταγή. Να μας πείτε 2-3 πράγματα για αυτή σας την αγάπη. Πραγματικά αυτό είναι το χόμπι μου. Έχω μία, θα το έλεγα, μανία με την μαγειρική ζαχαροπλαστική. Το blog αυτό δημιουργήθηκε γιατί είχα συσσωρεύσει πλήθος συνταγών γραμμένες σε πρόχειρα τετράδια, σε χαρτοπετσέτες, σε μικρά χαρτάκια και ήθελα κάποια στιγμή να τα ταξινομήσω και να υπάρχουν όμορφα κάπου, ώστε να μπορώ να τα μοιράζομαι μαζί με τις φίλες μου κυρίως. Από εκεί και πέρα η μαγειρική είναι κάτι που με ξεκουράζει, είναι το χόμπι μου και το blog μου περιέχει συνταγές που φτιάχνω εγώ στο σπίτι μου, που έχω εμπνευστεί μόνη μου, τις έχω φωτογραφίσει με το ταπεινό μου κινητό, γι' αυτό δεν είναι και τόσο, αν θέλετε, υψηλής αισθητικής. Εξαιρετικές όμως. Είναι όμως δοκιμασμένες και με αγάπη. Σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Είναι πάρα πολύ όμορφο, πραγματικά και πολύ δημιουργικό. Εκπλαγήκαμε ευχάριστα όταν το εντοπίσαμε και γι' αυτό και μας βλέπετε ότι θέλουμε να σας γνωρίσουμε καλύτερα. Γιατί είναι μια άλλη πλευρά σας, μια άλλη πτυχή σας από το ήδη γεμάτο πρόγραμμά σας όμως. Σημαίνει μια μεγάλη αγάπη. Είπατε για συνταγές τις οποίες αγαπάτε, μοιράζεστε και δοκιμάζετε. Το κομμάτι της μαγειρικής, της κλασικής, της μαμάς σας τώρα, ήταν σημείο αναφοράς και κατά τεθέν για την πορεία σας. Μεγαλώσατε σε ένα περιβάλλον με τις γεύσεις, τα αρώματα. Ναι, μεγάλωσα, είχα την τύχη να μεγαλώσω με δύο εξαιρετικές μαγείρισες, τη μητέρα μου και τη γιαγιά μου. Και έφτασα στο σημείο από πολύ μικρή ηλικία να θέλω μόνη μου να πειραματίζομαι και να ανεβάζω όλο και πιο ψηλά τον πύχη στον εαυτό μου πάντα, έτσι, σε αυτά που δημιουργώ, με αποτέλεσμα να έχω φτάσει στο σημείο να με παίρνουν καθημερινά τηλέφωνο φίλες μου
να μου ζητάνε συνταγές. Αυτό το γνωρίζει πολύ καλά ο σύζυγός μου. Τυχερός, τυχερός ο σύζυγός. Τυχερός και άτυχος, γιατί έχουμε φτάσει σε βάρος παραπάνω από το κανονικό. Θα πρέπει να ξεκινήσετε περπάτημα για να φύγουν τα κιλά και να μείνει η απόλαυση. Πολλές γυναίκες οι οποίες είναι σαν εσάς, είναι μαμάδες, είναι σκληρά εργαζόμενες και έχουν πάρα πολλές τύψεις, γιατί δεν αφιερώνουν χρόνο όσο θέλουν στον εαυτό τους, στα παιδιά και στο σπίτι. Θα αναρωτιούνται πώς τα καταφέρνετε και πώς αυτή την αγάπη τόσο δημιουργικά συνεχίζετε να την υποστηρίζετε. Τι θα τους λέγατε και πώς δεν είναι το να μαγειρέψεις ένα γλυκό ή ένα φαγητό άλλο ένα βαρύδι στην καθημερινότητα, αλλά είναι στιγμή προσφοράς και είναι κάτι πάρα πολύ δημιουργικό, έτσι όπως το έχετε φτιάξει εσείς. Θα έλεγα σε όλες τις γυναίκες ότι για να κάνουν κάτι, απαραίτητο είναι να το αγαπούν. Διαφορετικά δεν βγαίνει. Το γεγονός ότι ασχολούμαι με πάρα πολλά πράγματα, γιατί ναι, ασχολούμαι με πάρα πολλά πράγματα, βγαίνει γιατί για το κάθε ένα αισθάνομαι κάτι. Είτε είναι η δουλειά μου, είτε είναι το χόμπι μου. Και θεωρώ ότι η μαγειρική είναι το να μαγειρεύεις καθημερινά για την οικογένειά σου, είναι κάτι που ενώνει την οικογένεια. Η ώρα που θα καθίσουμε να φάμε είναι η ώρα που θα συζητήσουμε θέματα που μας αφορούν όλους σαν οικογένεια και ίσως είναι και η μόνη στιγμή που σμίγουμε όλοι μαζί στο σπίτι μας. Και είναι η ερωτελεστία. Και αυτό το λόγο προσπαθώ όσο μπορώ. Είναι. Είστε και μαμά. Τα μικρά σας, δεν ξέρω ούτε ηλικίες, αλλά τι σας λένε που σας βλέπουν σε όλα, αλλά τόσο δυναμική και τόσο γεμάτη και με τόση ωραία ενέργεια. Μας μιλάτε και φωτίζει το πρόσωπό σας. Τα μικρά μου δεν είναι μικρά. Είναι 20 χρονών ένας γιος φοιτητής και 18,5 χρονών ένας μικρότερος. Πότε τους κάνατε? Οι οποίοι έχουν αγαπήσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι του φαγητού και του πειραματισμού. Σας λέω ότι ο μεγάλος μου γιος φοιτά στη Θεσσαλονίκη και μαγειρεύει μόνος του. Ακόμα και το φαγητό που θα φάει το διακοσμεί με ιδιαίτερο τρόπο και μου το στέλνει. Του έχω πει το καλοκαίρι που θα έρθει να μαγειρεύει για μας. Παιδί της μαμάς του. Σε πολύ καλό δρόμο. Παρότι πολλές φορές και το καταγγέλω, δεν χρησιμοποιεί συνταγές η μαμάς του, αλλά του κυρίου Πετρατζίκη. Ναι, έτσι είναι οι νέες γενιές. Καταλαβαίνεις, Ελευθερία, τι έχεις κάνει. Ποια νύφη θα σε συναγωνιστεί. Θα τα βρουν σκούρα, νομίζω. Κατάφερες να το εξελίξεις και πέρα από τις εξαιρετικές βάσεις που πήρες από μία αυτές τις υπέροχες γυναίκες της Κρήτης, όπως ήταν η γιαγιά και η μαμά σου, το πήγες και παραπέρα, δηλαδή έψαξες να κάνεις και μια πιο σύγχρονη κουζίνα ή επαναπάβεσαι σε αυτό που λέμε κρητική διατροφή, παραδοσιακές συνταγές? Λατρεύω την κρητική διατροφή και τη θεωρώ την παραδοσιακή κρητική διατροφή ό,τι πιο γκουρμέ υπάρχει στον κόσμο για μένα. Το να τρως μπουμπουριστούς χοχλιούς, δεν υπάρχει κάτι καλύτερο που μπορείς να βρεις σε άλλη κουζίνα. Είναι η άποψή μου. Από εκεί και πέρα, με ευχαριστεί οτιδήποτε είναι καλομαγειρεμένο με άριστα υλικά. Δεν μπορώ να πω ότι έχω μείνει μόνο στο παραδοσιακό κομμάτι. Ψάχνουμε συνεχώς στα πάντα. Ορισμένες φορές ο γιος μου έχει ζητήσει κάποιες συνταγές ιαπωνικής κουζίνας. Τολμώ να πω και να με συγχωρέσουν οι σεφ που μ' ακούνε. Έχω προσπαθήσει και σε αυτό και κάτι έχω καταφέρει. Είναι εξαιρετική και δεν τελειωμά να δοκιμάσει. Μας αρέσεις πάρα πολύ και θέλουμε να σου μιλάμε στον ενικό, γιατί ήδη αισθανόμαστε αυτό το οικείο αυτή της αμεσότητας. Και ειλικρινά θα χαρούμε πάρα πολύ και σύντομα, πρώτα ο Θεός, προγραμματίζουμε και από τα Χανιά να βγάλουμε και εμείς ζωντανά την εκπομπή μας. Εννοείται πως δεσμεύεσαι ότι θέλουμε να σε γνωρίσουμε και να σε συναντήσουμε. Μπορεί να σε ζητήσουμε κιόλας να μας κάνεις και μια συνταγή σου, Ελευθερία. Εννοείται, να έρθω να σας μαγειρέψω όποτε θέλετε, με χαρά, ό,τι θέλετε, να το φάμε εκεί, γιατί είναι κάτι που με ευχαριστεί, επιτρέψτε μου να πω, περισσότερο από τα υπόλοιπα με τα οποία ασχολούμαι. Μα και είναι και πάρα πολύ και δημιουργικό. Είναι δύσκολα, αλλά και αυτά με τα οποία καταπιάστηκες, όσο αφορά την αυτοδιοίκηση, τα πάτε όλη η ομάδα εκεί εξαιρετικά. Ο άντρας σου για ποιο πιάτο υπερηφανεύεται και λέει αυτό η γυναίκα μου το κάνει όπως καμία άλλη? Καλύτερα της μαμάς μου, λένε συνήθως. Για πολλά, για πάρα πολλά. Και είναι από τους συζύγους που πραγματικά παραδέχεται δημόσια και το έλεγε και μπροστά στην πεθερά μου,
ότι μαγειρεύω καλύτερα από αυτήν. Καταλαβαίνετε, αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα τώρα, τιμητικό. Έτσι. Ναι. Και σημαίνει ότι έχεις και καλή πεθερά που το δεχότανε. Άριστη, άριστη. Πολλά μπράβο. Αλήθεια, μας έφτιαξε τη διάθεση και χαρήκαμε, στο λέω μέσα από την καρδιά μας, χαρήκαμε πάρα πολύ που συνομιλήσαμε έτσι αυτό το λίγο. Βλέπεις, βρε Στέλιο, το λέω πολλές φορές αυτό, πώς παίρνεις ενέργεια, όμορφη ενέργεια από τους ανθρώπους, από τόσο δημιουργικά άτομα, που με το που τους δεις, έστω και με αυτή τη σύνδεση, καταλαβαίνεις το ψυχισμό τους και την όμορφη άβρα τους. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά, και αν αυτό που έβγαλε ήταν κάτι θετικό, οφείλεται κατά πολύ και στη δικιά σας θετική άβρα, την οποία νομίζω απολαμβάνουν πολλοί κόσμος. Να στείλουμε τα φιλιά και την αγάπη μας στα Χανιά, που ομολογουμένως, έτσι όπως το είπες, σήμερα έζησαν μία δύσκολη μέρα. Και αυτή η απώλεια ας είναι αφορμή με περισσότερη προσοχή και στα ταχύπλοα, μια και είμαστε σε καλοκαίρι, και στα τροχοφόρα στους δρόμους, σε όλη την Κρήτη. Και στο αλκοόλ και την κατανάλωσή ναι. του. Και προσοχή. Να ζήσουμε από εδώ και πέρα ηλιόλουστες μέρες και ηλιόλουστες στιγμές όλοι μας. Και υπενθυμίζουμε ότι αύριο, μακάρι. Και να μην ξεχάσουμε να κλείσουμε, ότι αύριο από τις 9 το πρωί, διόρθωσέ μας Ελευθερία, μέχρι και τις 2 το μεσημέρι, δίνουμε ραντεβού για όποια γυναίκα ενδιαφέρεται και υπάρχει και ένα τηλέφωνο στο οποίο μπορεί να γίνει μια, με το οποίο μπορεί να γίνει μια επικοινωνία μαζί σας. Θύμισέ μας το ραντεβού σε ποιο σημείο θα είναι για δωρεάν τεστ PAP. Τα τεστ πραγματοποιούνται στο κέντρο κοινότητας στη Σούδα απέναντι από την Εθνική Τράπεζα και το τηλέφωνο επικοινωνίας για όποια γυναίκα επιθυμεί είναι το 28213-41688. Είναι βασική προϋπόθεση να κλείσει ένα ραντεβού. Οι φίλες που μας βλέπουν δεν θα σπεύσουν έτσι, ανεξέλεκτα. Το λέω για να μην ταλαιπωρηθείτε και εσείς και εκείνες. Ας έρθουν σε επαφή μαζί μας και ακόμα και αν δεν υπάρχει για την αυριανή ημέρα ένα ραντεβού, εμείς θα φροντίσουμε να πραγματοποιηθεί αυτό το τεστ σε κάποιο άλλο χώρο, κάποια άλλη στιγμή. Εξαιρετικά. Να συνεχίσετε έτσι με αυτές τις δράσεις. Και ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε να είμαι στην παρέα σας και να γνωστοποιούμε στον κόσμο αυτά που κάνουμε. Μπράβο σας λοιπόν, και μακάρι να σας μιμηθούν και άλλοι. Στο επανειδήν θα πούμε. Στο επανειδήν λοιπόν.